Ανδρο Μπιάνκο μαζί με τον Μιχάλη Ούτσιο. Θα μας πει ο Ιταλός αυτή η συμπεριφορά του, η αγωνιστική, στο να έρχεται από το ύψος του πέναλτι είναι δουλεμένη, γιατί έχει χάσει και γκολ κάπως έτσι, αλλά έχει βάλει και άλλα γκολ τέτοια ο Οσντόεφ. Είναι η εντολή που παίρνουν τα χαφ πλέον. All this movement that you made to come during the towards the goal of the opponent, it's something that you work with the coach in every player, because you scored, you missed a chance also in the previous games. Mago also scored a lot. Yes. It's something that you work on the training, and what are the directions from the coach about this? Kalispera. Yes, it's a moment we try in training, and this is the result. I hope for the next game is the same. Είναι κάτι το οποίο κάνουμε ξεκάθαρα και προσπαθούμε να δουλέψουμε στην προπόνηση. Είναι μια στιγμή που πηγάζει από εκεί που έρχεται από εκεί. Οπότε εγώ αυτό που ελπίζω είναι να συνεχίσουμε να το κάνουμε και στα επόμενα παιχνίδια. Το αποτέλεσμα φυσικά το βλέπετε εκεί στην τηλεόραση. Η λύση σήμερα για το 4-0 ήρθε επειδή η αντίπαλη ομάδα έπαιζε με 10 παίκτες, ή ο ΠΑΟΚ βρήκε τις λύσεις στο δεύτερο ημίχρονο και ό,τι και να γίνονταν σήμερα θα κέρδιζε? Do you think that is a key factor of the game, the fact that young boys received a red card so early, or do you think that in any case we will find a way in order to reach to the win today? For me, for sure, we play 11 against 10. Is advantage for us, but I think if we play 11 against 11, it's the same because we find two solution to win the game all the time. 11 against 11, again 11 against 10 is the same for us. Κοιτάξτε, θα είμαι ειλικρινής. Προφανώς παίξαμε σχεδόν ολόκληρο το παιχνίδι με αριθμητικό πλεονέκτημα, 11 εναντίον 10. Σίγουρα έπαιξε το ρόλο του και ήταν σημαντικό για εμάς, αλλά θεωρώ ότι και 11 εναντίον 11, όπως είδα και έτσι το παιχνίδι, πιστεύω ότι βρίσκαμε τη λύση όπως βρήκαμε τις λύσεις και στα προηγούμενα παιχνίδια που αγωνιστήκαμε 11 εναντίον 11. Οπότε θεωρώ ότι έπαιξε το ρόλο του, αλλά νομίζω ότι θα τις βρίσκαμε τις λύσεις μας σήμερα ούτως ή άλλως. Είμαστε σε καλή κατάσταση. Η λέξη καλησπέρα είναι η μόνη ελληνική λέξη που ξέρει? The word καλησπέρα is the only Greek word that you know. Don't say bad. Now say καλοβράδι. No, I learn a lot of words in Greek. Good words or bad? Good word. Only tell me some. one bad, man. I don't say this. No, say. Καλησπέρα, καλημέρα. Καλό βράδυ. Για σας, για σου. Τι κάνεις, καλά εσύ? Εσείς, for many people. Εμείς είμαστε πολύ καλά και εσείς πρέπει να είστε πολύ καλά. Κατάλαβες? Is understand, no? Yes, I understand. Κατάλαβα. Perfect. Comprendo. Gracias. Good night. Gracias. Good night.